Γεια σας, είμαι ο Νικόλας. Εγώ είμαι η Μαρία. Και εγώ η Έμι Παραγωγός. Και οι τρεις μαζί είμαστε το Νικόλας και Μαρία Show! Βρε καλώς τους, παιδιά, κοιτάξτε ποιος μας βλέπει. Μου στάρεις βιντεάκια, Το ότι θα μας έβλεπες κι εσύ, δεν το περίμενα. Με ρωτάνε όμως, τι είναι ο Νικόλας και η Μαρία Show, τι βιντεάκια κάνετε? Και εμένα μου λένε πότε θα βγει αυτό το επεισόδιο. Όλο το τρέιλερ βλέπουμε. Συγγνώμη ρε κορίτσια, ποιος σας τα λέει αυτά? Εμένα όποτε με βλέπουν και με ρωτάνε για το show, αλλά μου λένε. Μα τι κάνω ότι πίνω μάλλον, αφού έχει τελειώσει. Πω, έρχεται η Ξένια. Θα αρχίσει να με ρωτάει για το show, να με παρακαλάει να παίξει κάνα βιντεάκι, τα κλασικά. Πω, ο Νικολάου είναι πάλι. Θεέ μου, τι ψώνει. Και τι φοράει, πού πάει έτσι. Ποιος νομίζει ότι είναι ο Σάκης? Ας γυρίσω την άλλη, μήπως και δεν με δει. Έσκυψε το κεφάλι. Ντράπηκε η κακομοίρα. Θα με γουστάρει κι αυτή. Γαμώτο. Ξένια. Νικόλα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά μόνο, ξέρεις. Τρέχω με το show, από εδώ και από εκεί. Το Να show. κάνω. Ναι. Εγώ με αυτό ασχολείστε? Δεν σε έχω δει και πουθενά. Ρε εσύ Ξένια, θέλει χρόνο για να γίνεις διάσημος. Ναι ρε εσύ, Νικόλα, αλλά ίσως να θέλει και λίγο ταλέντο. Φιλάκια. Δεν ξέρω τι λες εσύ Νικόλα μου, πάντως εμένα όλοι μου φίλοι με στηρίζουν. Και μην ξεχνάς το τεράστιο fan club που έχω. Μαρία, πάμε Μαρία, πάμε Μαρία, πάμε Μαρία, Τσίλι, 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 Μαρία, Τσίλι, πάμε Μαρία, πάμε Μαρία, Τσίλι, Τσίλι, Τσίλι. Θεέ μου. Μαρία, Τσίλι, πάμε Μαρία, πάμε Μαρία. Τι να φύγουμε επιτέλους? Θεέ μου. Και να φανταστείς εγώ, σαν παραγωγός και μάνατζερ του show, δεν το έχω προωθήσει καθόλου. Ναι, όλη αυτή η επιτυχία από μόνη της. Εγώ δεν έχω κάνει τίποτα. Καλησπέρα, Θεόφιλος. Έμι Παραγωγός. Θα μπορούσα να συγκεράσω ένα ποτάκι? Καλό για να με κεράσει το like. Ένα like, θα θες να μου δώσεις το τηλέφωνο σου? Θέλω το δικό σου. 6-9. Το τηλέφωνο σου. Με βγάλεις έτσι? Όχι, όχι. Facebook έχουμε. Νικόλας και Μαρία Show, το μεγαλύτερο show στην Ελλάδα, τα ξέρεις αυτά. Δεν έχεις κάνει ακόμη like. Άμα έχει εσένα μέσα, θα κάνω. Πόσα like θέλεις? Θα κάνω εγώ από μόνο το ένα. Θα συνεχίσεις να ασχολείσαι πολύ με το κινητό? Μερικά like. Είσαι έτοιμος? Αυτό το ποτάκι θα το πιούμε? Όχι. Και πού είσαι? Μην κάνεις like, θα σε βρω. Όσο για σένα που δεν κατάλαβες τι γίνεται στο βίντεο, μην αγχώνεσαι, γιατί έχετε τρέιλερ και ένα βιντεάκι που θα εξηγεί το τρέιλερ. Σώθηκες. Όσο για σένα όμως που το κατάλαβες, είσαι πολύ μπροστά. Εσύ που είδες το βιντεάκι, θα το πεις ή θα κάνεις πάλι την πάπια? Και σε εσάς που σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε subscribe στο YouTube και share στο Facebook. Και μην κάνεις dislike, θα σε βρω.
Θα σε βρω. Δεν πρέπει να το κάνεις αυτό. Παιδιά, ποιο είναι το πρόβλημά σου? Σε αυτό λέω! Εσύ λες το τέλος του αγγλάκου θα σου κάνει. Δεν το κόψε αυτό, δεν το κάνει. Κάνε για το κάνει αφού μιλάς εσύ και Έχει αφού. πλάκα καλά. Ναι, δεν πειράζει. Καλά, μόνο εσύ ξέρω. Καλά, όχι και καλά, το ασχολείται τον άλλο και τρεις γελί.